Τι να χτυπήσω. Όχι, έσπασε. Δεν είναι παιχνίδια. Εργαλεία είναι. Πήγες τώρα, Πού ήρθαμε πάλι, ρε. Πω. Καλά συνδεδεμένοι είστε, μου κάνετε πλάκα. Λοιπόν, σήμερα νέο επεισόδιο. Βρισκόμαστε στο υπέροχο. Θα αποτύξω ένα μηχανάκι κάποια στιγμή εδώ πέρα και θα γίνουμε όπα. Είμαστε αισίως στο δεύτερο επεισόδιο Φάνη Φτιάξε Με. Πάμε να δούμε τι μας περιμένει. Ο Γιάννης είναι στην πόρτα. Έχω πάρα πολύ άγχος να το γνωρίσω, να το δω από κοντά. Έχω πρώτη φορά, έχω καλό vibe. Είναι και ο υδροχόος στον Ερμή τώρα. Είναι καλές μέρες τώρα να φτιάχνεις μπάνια. Λοιπόν, ελάτε μαζί μου. Ένας παρουσιαστής, μία ομάδα, 6 μπάνια. Προσοχή, οι επικίνδυνες σκηνές που ακολουθούν έχουν γίνει είτε από επαγγελματίες είτε με επιτήρηση από επαγγελματίες. Η παραγωγή προειδοποιεί: μην το δοκιμάσετε στο σπίτι. Όπου εδώ και τα απότιστα τα έχει. Τα κακομοίρικα. Λοιπόν, για να δούμε. Εντάξει, είναι μονοκατοικία και έχει 7 κουδούνια, ρε. Τι να μ' αρέσω. Είμαι ο Γιάννης Μαγδαλόπουλος, είμαι 28 χρονών και δήλωσα συμμετοχή στο Φάνη Φτιάξε Με. Μια ημέρα την οποία καθόμουν στο σπίτι μου αραχτός. Βλέπω το story του Φάνη που ήθελα να γκρεμίσει ένα μπάνιο και λέω γιατί όχι να μην είναι το δικό μου. Από όσο έχω δει το Φάνη σε όλες τις δουλειές, σίγουρα περιμένω να δω ένα τρελό μπάνιο, καμία σχέση με το προηγούμενο και ανυπομονώ. Τι να χτυπήσω. Πού είσαι από την πόρτα, ήσουνα. Πού είσαι, Γιάννα μου, τι κάνεις. Καλά είστε. Καλά, μια χαρά να περάσω. Σε περίμενα. Α, έλα. Έλα να σου δείξω το σπίτι. Αυτό, πώς το βλέπεις? Αυτό είναι μόνο. Όχι, από εδώ. Ωραία. Γιάννα, είδα απ' έξω, βλέπω είσαι και σνικεράς και σαν και εμένα, Κάτι λίγα θα πάρει. Ωραία. Αλλά όσο μπορούμε. Από σνίκερ βλέπω έχεις γούστο. Από σπίτι εδώ πέρα βλέπω. Αυτά εδώ πέρα, αυτά όταν τα βλέπω σε σπίτια, ρε παιδιά, με τρελαίνει. Δηλαδή είναι, δεν έχεις Airbnb. Αυτό δηλαδή πραγματικά. Στο πετάω κάτω και να μην το μαζέψεις. Καναπές. Το πληρώσεις μετά. Αυτά εδώ πέρα. Μπαράς. Έσπασε. Και δεν έχει λεφτά μέσα. Α, είσαι και μοντελιστής. Προσπαθώ. Είναι αυτό το χόμπι του τεμπέλιου τώρα. Τι είναι αυτό, για εξήγησέ μου. Αυτό είναι το Back to the Future, το DeLorean. Πόσο χρόνο είσαι? Μάλιστα. Αυτά παντού, αυτά τις αντιλακίες πάνε. Είναι παντού. Λοιπόν, για πάμε να μου δείξεις και μέσα τι γίνεται. Α, τώρα μάλιστα. Σνικεράς βλέπω, αλλά βλέπω εδώ πέρα και ακουστικά, ποντίκια, πισιά εδώ πέρα. Είσαι gamer. Προσπαθώ. Η 30 χρόνων gamer τώρα, δεν έχεις άλλη δουλειά να κάνεις. Για πάτε λίγο εδώ. Για πες τι παίζεις. Call of Duty. Παίζεις Call of Duty, Counter. Counter Strike, παίζαμε και εμείς παλιά Counter Strike, ωραίο. Τι είναι αυτή αυτό, γιατί δεν έχεις χαλάσει. Όπα. Από κονσόλες τι, μόνο PC. Τα πάντα. Τα πάντα έτσι, ό,τι κάτσει. Ο Γαλλός ο Μήλος. Αγόρι μου. Για πάμε να δούμε το μπάνιο, Γιάννη. Για πάμε. Α, καλά, μιλάμε για ρημάδι σοβαρό ο πιτσιρικάς. Γι' αυτό εδώ είναι το μπάνιο. Αμάν, Γιαννάρα. Λοιπόν, έχουμε κλασική περίπτωση εδώ πέρα. Παλαιοπασοκικό μπάνιο με μπες πλακάκι με λουλούδια. Χριστέ και Κύριε. Έτοιμο, κουφωτό, καθρέφτη. Μιλάμε για. Να σε κάνω μια ερώτηση. Έχετε κόσμο εδώ πέρα στο σπίτι, έχεις φίλους κατά. Κάποιες φορές. Έχει σχέση. Ή το ρωτήσω, συγγνώμη. Και δεν κόλωσε. Είδα αυτό και δεν κόλωσε. Τίποτα. Θα μου πει δεν φάτσε και δεν κόλωσε. Τι να πω. Αυτό και που μου κάνει εντύπωση όμως σε σένα είναι ότι δεν έχει γούστο ούτε στις πετσέτες. Βρήκα είναι. Βρήκα αυτό. Εδώ πέρα για την Βιλανόβα. Όχι, έσπασε. Συμβαίνουν αυτά. Ωραίο ντόουλτσα. Φάει και αυτό. Μορομάντιλα. Θα χρειαστεί να σκουπίσει τα κλάματά σου. Σε λίγο, μια χαρά. Εδώ πέρα το λάπη τι έρχονται. Έχει μέσα πολύ πράγμα, Φεύγουν σαν τέτοιο. Εδώ, έχει παντού πράγμα. Ωραία. Κοίταξε, γιατί το θέμα είναι η άλλη τηλεκάνη. Α, και λεκάνη, ωραία. Α, ήρθε ο νόζιας σου εδώ πέρα. Ναι. Εδώ. Εδώ για χαρά. Μια χαρά. Α, καλά, αυτά τα παλιά που βάζαμε το χαρτί υγείας, Ωραίο και αυτό. Λοιπόν, γιατί κοίταξε να δεις. Βλέπω ότι θα χρειαστεί λίγο δουλίτσα. Για να δω αυτό και φεύγει με το χέρι. Α, όχι, είναι μασίφ. Α, είναι μασίφ, Μασίφ. Ξέρεις τι γίνει cada φορά, επειδή πέφτω πάνω σε μπάνια παλιά μασίφ, φέρνω μαζί μου μερικά εργαλεία. Λοιπόν, για να δούμε πόσο μασίφ είναι. Λοιπόν, για να δω, πρόσεξε να το πεις. Αυτές οι πόρτες παλιές είναι MDF. Α, έχεις και αυτό εδώ πέρα που αυτό είναι έτοιμο, δεν χρειάζεται. Μάλιστα. Α, δεν. Όχι, αυτό δεν μου το έχεις δείξει. Εδώ πέρα, και αυτά δεν είναι να κάνω το θυμάμαι. Φίλε, θέλει δουλίτσα εδώ μέσα. Λοιπόν, για να ράω.
Απίθανα πράγμα. Βοήθα και εσύ λίγο. Από εκεί το παλιό σου μπάνιο. Πώς είπες να δοθούμε. Κοχής. Ήταν γεμάτο, ρε. Λοιπόν, Γιάννη. Αν το δει η μάνα σου. Παιδιά, σήμερα είμαι πάρα πολύ χαρούμενος. Ο Γιάννης είναι ένα εκπληκτικό παιδί, πραγματικά. Τον έκοψα κιόλας, είναι gamer, είναι δικός μου. Του αρέσει πολύ, κάτι θα κάνουμε και γι' αυτό. Συμπαθήκαμε κατευθείαν με το που ήρθατε στο παιδί, λες και είμαστε χώρια φίλοι. Παιδιά, κοιτάξτε εδώ τι έχει γίνει. Πραγματικά ο άνθρωπος τα κατέστρεψε όλα. Το μπάνιο θέλει δουλίτσα, θα κάνουμε μερικές αλλαγές. Σήμερα επιδερμικά έτσι το εξέτασαν. Δηλαδή, είπαμε να πάρουμε μέρος σε μια εκπομπή και κοιτάξτε εδώ τι έχει κάνει. Χάος. Νομίζω ότι εσύ θα μείνει όχι χρήσιμη, θα τρελαθεί. Θα έχω χάσει κάθε ελπίδα. Πάρω και ένα σόβρα κουμπάς και πάω πουθενά το πλύνω. Λοιπόν, αυτά. Κάτσε να δω πώς θα βγω τώρα. Γιάννης, πέραμα, περιοχή, gamer. 3 λέξεις. Έχουμε 1, 2, 3. Θέλω να κάνουμε κάτι εξτρά. Είναι μικρό το μπάνιο του Artemis. Είναι στενό. Θέλω όμως όλη αυτή την κουλτούρα του. Δεν κάνω τίποτα, όλοι μέρα ξύνομαι και παίζω παιχνίδια. Όλη αυτή την κουλτούρα θέλω να τη δώσουμε στο μπάνιο. Χρώματα. Να πω όντως. Πες. Κάτι σε μπλε. Όντως. Όντως πολύ καλό. Μπλε, αλλά έφτασε έκανε στη μισή δουλειά πάλι. Μπλε electric. Σκέτο. Δεν μπορούμε τώρα. Εντάξει, φάνε φτιάξε είμαστε. Θα το τολμήσω. Πες το. Κόκκινο. Απογοήτευσε εσύ. Άντε, βάλε κόκκινο αντί για να μην σκάλα στο να το χατρί κανένα φορά. Κόκκινο, αλλά κάτι μου λείπει. Μπλε, κόκκινο. Να βάλουμε και λίγο άσπρο. Μπαίνει. Ναι. Σημείωσε. Ναι. Μπαίνει και άσπρο. Τη λεκάνη. Ναι. Σκέφτομαι να κάνω μια τσακπινιά. Λεκάνη. Γίνεται να κάνω μια καρέκλα gaming, η οποία να την κόψουμε να γίνει και λεκάνη. Δηλαδή να είναι σαν bucket, έτσι, gaming οθόνη, μια ωραία, αυτές μεγάλες που είναι πιτσιρικάδες, και να τις κάνουμε μια τρύπα μέσα και να είναι και λεκάνη. Δηλαδή κανονικά να μπορεί να παίζει. Γίνεται αυτό? Όχι. Το καζανάκι, τώρα αυτό νομίζω γίνεται. Το καζανάκι, αν το βάλουμε με υδρόψυξη μέσα, να φτιάξουμε ένα full tower ATX, όλο το καζανάκι, όπως κάθεται πίσω, το καζανάκι πίσω ότι είναι από πίσω του, όχι χωνευτό, καζανάκι, να γίνει όλο με επεξεργαστές μέσα, να τρέχουν νερά, να είναι όλο το setup πίσω στην πλάτη, να έχει ψύχτρες παντού. Δηλαδή με το που κάθεται, κάνει ανάγκη το άνθρωπο να πάει και πίσω να δροσίζεται. Ψύχτρες, επεξεργαστές, μνήμες RAM, κάρτες γραφικών έτσι. Ψύχτρες. Ναι. Όχι. Δεύτερο όχι. Τα τρία όχι, καίγεσαι. Να βάλουμε μια τηλεόραση μέσα 65 ιντσών. Μεγάλη να γουστάρει να παίζει. Η οποία να είναι και καθρέφτης μαζί. Παίζουνε κάτι, δεν παίζουνε? Είναι μικρό το μπάνιο. Δεν χωράει έτσι. Αν δεν βάλω πλάγια, δεν θα βλέπει να μου. Δεν θα χωράει να μπει μέσα ο άνθρωπος. Αν βάλουμε βραχίωνα έξω από την τουαλέτα, ναι, και τη γυρνάει όταν μπαίνει μέσα. Και πώς θα κλείνει πόρτα? Αυτό το σκέφτηκα. Σημείωσε, δεν το σκέφτηκα. Θα σου πω, ξέρεις ποια είναι η αγάπη του κάθε gamer, έτσι, θα το τρελάνουμε τελείως. Πέρα από το gaming PC, σκέφτομαι να το βάλουμε ένα PlayStation. Α, πολύ ωραία, βέβαια. Σε ποιο PlayStation είμαστε τώρα? 5. Πάμε να βάλουμε το 6. Όχι. Τρίτο όχι. Ωραία. Artemis, αν δεν έχουμε πρόσβαση στα υλικά, έχουμε πρόβλημα. Θα βάλουμε κονσόλα μέσα στο μπάνιο. Μέσα στο μπάνιο. Μέσα στο μπάνιο. Με τους υδρατμούς. Βεβαίως. Φύγαμε για έκθεση αυτή. Ωραία. Δεν την λαγγίσει το φέρα, δεν μπορώ να περάσω. Πού πας τώρα, εσύ, πού πας, ξέρεις πού πας? Πηγαίνεις έτσι. Από εκεί λέω. Θα σου πω, άσπου, να πάρω το μηχανάκι. Εγώ πάω πίσω ο Artemis. Τι ψάχνουμε καταρχήν? Ένα 20x60. Ένα 20x60. Ναι. Εδώ σε το Σαντιάκο Περναμπέο, δεν πρέπει να βρούμε τίποτα. Πού σαν τραγωνικά να είναι αυτό, εσύ? Έλαμονται. Αρχιτέκτονας είσαι, τι έλαμονται? Υποτίθεται εσύ έπρεπε να υπολογίζεις το χώρο με το μάτι. Εσύ λες, σου να κοιτάμε χαμηλά, να είναι ψηλά πάνω. Τι να σου πω, έχω χαθεί. Θα πληρώσουμε και 2 ώρες σε λίγο. Κράτη, τεράστιο είναι. Εδώ κοιτάξτε ποδήλατα οι άνθρωποι για να φέρνουν βόλτα. Artemis, ναι. Καταλαβαίνεις, θα πάρουμε τηλέφωνο ταξί για να φύγουμε εδώ πέρα. Έτσι όπως πάμε. Δεν είναι παιχνίδια. Εργαλεία είναι.
Μαθόγια μου, τι έγινε, τι κάνατε. Θα ήρθες και εσύ μας έλειπες τώρα. Να σου πω, εδώ πέρα τι έχουμε, εδώ πέρα, γιατί έχει μείνει, στα δύο νεροκίτες εδώ. Για λεκάνη εγώ το βλέπω πάντα. Δεν ξέρω εσύ πώς θέλεις για νεροκίτη. Θες να βάλεις κανένα. Όχι, δεν είμαι. Σου δείξα την προηγούμενη φορά κάτι μάθαμε. Α, το πάρε κάτω γιατί είναι λερωμένο το παλιό. Πάτε, μας τώρα την κόλλα να βάλουμε. Τι μάθαμε την προηγούμενη φορά, τίποτα. Με κόλλα θα το κολλήσουμε. Βέβαια, πώς. Αυτό δεν είναι στόχος. Στόχος. Τώρα πας στόχος, κλώδη για εδώ. Λαχανή. Αυτό είναι κόλλα ή στόχος. Εσύ το βλέπεις. Για κόλλα. Για κόλλα, σωστός. Κουραστικά. Λοιπόν, συνέχισε. Ό,τι χρειαστείς, με το μιλώ. Έλα. Λοιπόν, είμαστε στο δεύτερο μπάνιο. Οι εργασίες πάνε πολύ καλά. Θα βγει και αυτό επίσης ένα πολύ ωραίο μπάνιο. Κοίταξε να δεις, ο μουσικός έχει την κιθάρα του. Ο Πανούλης έχει. Πώς το λένε αυτό. Ο Πανούλης έχει το μίξερ. Λοιπόν, θα τα αφήσω κοντά να πούμε. Κάτω, τα λέμε. Η συνεργασία με το Φάνη λίγο καλύτερα σε σχέση με την πρώτη φορά. Έχουμε μέλλον ακόμα. Όπως είπαμε, καλό παιδί είναι. Ασχολείται λίγο με άκυρα πράγματα, αλλά θα τον μάθουμε. Πέμπτη μέρα εδώ πέρα. Δεύτερη μέρα εδώ στο σπίτι του Γιάννη, στο όμορφο πέραμα. Λοιπόν, παιδιά, το μπάνιο έχει αρχίσει και παίρνει σάρκα γεωστά. Παίρνει πλακάκι για αρμό που θα λέγει κάποιος. Έχω τρελαθεί γιατί έχει μπει ο χρωματικός συνδυασμός. Έχουμε διαλέξει με τον Άρτεμις άσπρο, κόκκινο και μπλε που θυμίζει λίγο μέσα στο Σαντζελίζε, και σκεφτείτε ότι δεν έχουν μπει ακόμα τα είδη υγιεινής. Θα γίνει ένα μπάνιο μουρζιά, πιστεύω ο Γιάννης θα χαρεί πάρα πολύ. Δεν του αξίζει αυτό το μπάνιο. Παρ' όλα αυτά, ο Φανούλης γευτώνεται εδώ πέρα. Τα παιδιά μέσα, οι πλακάδες έχουν κάνει τρομερή δουλειά γιατί το μπάνιο ήταν τελείως στραβό. Οι γραμμές του ήταν όπως να είναι. Έχουν βρει τα παιδιά μέσα στα γεράκια έτσι. Έχουν βάλει στα βουδάκια κάτω, διαβήτες και αυτά. Τα έχουν υπολογίσει όλα. Έχουν μπει όταν. Έτσι, μιλάμε για ένα μπάνιο πείμα. Είμαστε πολύ κοντά προς το τέλος. Πάμε να φύγουμε να ξεκουραστώ λίγα. Λοιπόν, Κλοντ, βάλε κοιλιά μέσα και μάζευε. Την κοιλιά σου, μάζεψε και μάζευε. Σαλάκι με φόρμα κόκκινη. Ψύχα μας, ελατρεύω. Καλημέρα. Τι γίνεται, καλά. Κάνα εσύ. Μια χαρά. Ήρθα εδώ να δω πώς πάμε. Ωραία, ωραία. Τι γίνεται. Πάμε καλά. Ήρθαμε το πρωί, ξεκινήσαμε. Ωραία. Είναι από ίσιος, είναι πολύ. Θα μπει το σώμα εδώ, Το σώμα το καινούριο εκεί. Ωραία. Μια χαρά. Τώρα βάλαμε και τη λεκάνη. Οπότε προχωράμε. Να με, προχωράμε πολύ καλά. Αυτά. Έλα, μη σε καθυστερώ. Ωραία, να ξεκινήσω να βάλω το χάρτισμα εγώ. Ναι. Έγινε. Άντε, καλή δουλίτσα. Νάτσα. Γιατί ξέχασα να σου πω. Ποιος δεν θα έρθει σήμερα. Ποιος δεν θα έρθει. Μη μου πεις. Και δεν σου φαίνεται λίγο περίεργο που έρχομαι και ξανά. Δεν είμαι μαζί σου. Όχι. Μπορώ να το κάνεις που και στα να μην έρχεται. Α, δεν ξέρω. Για προσπάθησα αυτό, καλύτερα θα είναι. Γιατί όποτε έρχεται αυτό δεν πάνε καλά τα πράγματα. Και κατέμεις, δεν είναι πέρα. Ναι. Ωραία. Καλύτερα. Θα το πεις καλύτερα. Χάρηκα να το πεις που δεν θα έρθει. Θα το δω, θα περάσει πληροφορία. Σήμερα ήρθα από το πέραμα στο Σταύρο και στο Γιάννη να δω πώς πάνε οι εργασίες. Ελπίζω να τους άρεσε αυτή η εκπλήξη γιατί περιμέναν το Φάνη κλασικά. Δεν ξέρω πώς πήγε αυτό. Πολύ καλά, τελειώσαμε. Πάλι καλά που έλειπε και ο Φάνης. Αυτό ήταν δώρο. Δευτέρα πρωί, καλύτερο δώρο δεν υπήρχε. Και κατέμεις, όχι τίποτα. Και κατέμεις. Πάνε να βιδώσουν μια βίδα σπάει. Καλύτερα μόνο να κάνουμε όλα. Άχρηστος. Τέλος πάντων. Ωραία, πάμε να βάλουμε τα αξεσουάρ τώρα σιγά σιγά. Να τελειώσουμε. Να παραδώσουμε και αυτό. Να μπει και άνθρωπο Είμαστε μέσα. έτοιμοι. Ωραία, πάμε στο επόμενο. Αφεντικό. Τι έγινε. Καλά, εντάξει. Καλό. Καταπληκτικό αυτό που φοράς. Πολύ ωραίο. Άρα εσύ εντάξει, έλα ρε, έχει γίνει φοβερό. Μαύρες λεπτομέρειες εδώ πέρα, Στάρτεμις, συγχαρητήρια που διάλεξα να συνεργαστώ μαζί σου. Τέλειο. Πάμε να βάλουμε τα τελευταία μέσα και ερχόμαστε. Ήρθε η μέρα λοιπόν που θα δω το μπάνιο μου. Έχω τρομερό άγχος. Αλλά εντάξει, το έχω εμπιστοσύνη του Φάνη. Πιστεύω θα έχει βάλει τα δυνατά του. Αλλά όπως και να έχει, έχει τρομερό άγχος. Δηλαδή, τι έχει αλλάξει, τι έχει βάλει, τι έχει χωρέσει σε αυτό το μικρό μπάνιο. Πάμε να μπούμε να δούμε. Για ακόμα μια φορά συγχαρητήρια. Σε σένα. Το μπάνιο είναι εξαιρετικό. Ναι. Νομίζω ότι ο Γιάννης θα τρελαθεί. Είναι ήδη που είναι όπως είναι, θα τρελαθεί κι άλλο. Ο Γιάννης στον κόπο είναι ένα τύπο που δεν σου έρχεται εύκολα. Δεν ξέρω αν το έχεις δει. Έχει είναι emotion freak. Δεν... Μην το λες. Λέω Γιάννη, καλησπέρα. Αντώνομαι. Έτσι. Θέλω να δω τη φάτσα του. Πιστεύω δεν θα αλλάξει πολύ. Θα είναι και για να. Δηλαδή, μια Lamborghini του φαίνεται να πέψει. Ναι, δεν τεράζονται πολύ. Λοιπόν, ακούω πόρτα. Έρχεται. Φτιάξου. Ρε, γιανάρα, έλα μέσα, αγόρι μου, έλα μέσα. Τι είναι, Φάνη. Καλώς τον Άκη. Όλα έτοιμα.
Είσαι έτοιμος? Τι κάνεις Αρτέμις, καλά είσαι? Υπερβολή δεν χρειάζεται και σου. Και αυτό δεν έχει ξαναδεί. Φύγαμε. Φύγαμε. Άντε, παίρνα. Είναι όλα πάνω πάντα αυτό. Τη θερά. Ένα. Περίμενε. Εγώ κάτσε. Να κάνουμε ένα απειλητά. Γιάννη, πόσες μέρες χρειάστηκαν? Δεν ξέρω. Μετά από 10 μέρες λοιπόν μπαίνεις στο μπάνιο σου. Άνοιγε. Υπερβολικό. Τελειώνεις τώρα, ναι. Σ' αρέσει. Λοιπόν, να σου πω, κάτσε. Δεν χαλάει, είναι λάκια τους κάτσε. Μπορεί να κάτσε που να πάει. Λοιπόν, Γιάννη, για πάρε εδώ. Είσαι έτοιμος? Ναι, πάμε. Τι έγινε τώρα, δεν έχω. Δεν μείνες. Τι είναι, Φανή? Τι μπορεί και αυτό. Ποιος είσαι, ο Μάριο είσαι? Εγώ ο Μάριο. Πού είσαι τώρα? Εγώ είμαι. Πού είσαι τώρα? Ωρε μανίκι, πω, ξεβράκωμα. Άντε, κοίτα τι έπαθες. Περίμενε, αυτό είναι το ένα κομμάτι που κέρδισε την προσοχή, έτσι. Πάτη Γιάννη, μ' αριθμούν κι άλλα. Πες μέσα, μην το είπες, Στέλλα, τους γέρανους, αγροπαγιά, σαν κρυά, μισή τεχνητά. Κοίτα μέσα από τη στικά, όλα αυτά δεν φοβάσαι, δεν είναι μπαταρία, δεν παθαίνουν τίποτα. Αυτό το πράγμα. Θα λες από το το πήραμε. Όχι με την πανιέρα μου, να δεις μωρό παιδί. Μέχρι και σαμπουάν. Σαμπουάν. Ήθελα να σου πω αυτό δεν είναι σαμπουάν. Θα το μου πάρει για να το γίνει. Ένα καλό θα ήταν να το χρησιμοποιήσεις. Εδώ, αυτό. Τι είναι αυτό? Αυτό τι είναι, για κοιτά. Όπα, τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό? Πού είναι ο Γιάννης, πού είσαι γάμο μου? Φανή. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Δεν θα σε κάνω μια κι άλλη. Αυτό φύγω. Αν δεν θα σου δείτε. Για να πρέπει να φύγω. Αλλά πρέπει να τα ακούσω κιόλας. Πες το. Ξέρεις τι πρέπει να πεις. Τι πρέπει να πω? Πες το. Τι έκανα εδώ πέρα. Τι σε έκανα. Με φτιάξες. Άρα. Φάνη, με φτιάξες. Το όνομα της εκπομπής. Αφού είπες να φωνάξεις. Δεν πειράζει. Όλα καλά, αγόρι μου. Όλα καλά. Θα ξανάρθω σίγουρα. Πάμε. Πες το. Ναι. Πες ρε. Με φτιάξες, φτιάξε με. Είσαι τρελός. Πώς δεν έχετε εκπομπή. Φτιάξε με. Πάμε. 3, 2, 1, πάμε. Φάνη, φτιάξε με. Χριστέ μου, επιτέλους.